time we've had to spend. You've been so good to be around. I thank you for that special thrill. Keep me going on up the next time I'm in town. Ο καφές και το κονιάκ, κύριε Αύγουστε, είναι έτοιμο. Έλα, Λατένιο. Έλα, μη σου ξολοθρεύσω την ύπαρξη. Το καφέ και το κονιάκ, κύριε Θα Αύγουστε. σε σπάσω, θα σε κάνω βίδες. Το καφέ και το κονιάκ, πού να τον ακούμπησε, κύριε Αύγουστε. Ορίστε, έχασε. Και σου έχω πει 1000 φορές μη με ενοχλείς τα παίζω, βρε παιδί μου. Για το δίσκο έλεγα. Ωραία, λοιπόν, άστον. Τόσες μέρες μου λέτε να σας ρωτάω πού να τον αφήσω. Ωραία, λοιπόν, άστον εδώ. Πάρε και ένα χιλιάρικο. Και φέρε μου τόσα 50. Όπα. Τι, Όπα, λέω. δηλαδή? Έτσι, γενικά, όπα. Δεν σου συμβαίνει καμιά φορά? Ποιο πράγμα? Πώς λέμε σήμερα είναι όπα, στα όπα μου. Χάι, Πού να τα ακουμπήσω, κύριε Αύγουστε. στο δίσκο. Αλλά όχι χύμα. Θα μου κάνεις 4 στήλες από 5-50 τη φορά. Θέλω να έχεις τάξη στην εργασία σου. Αγαπητέ μου, το πάνι είναι να είσαι οργανωμένος. Εγώ, ξέρεις, έχω τάξη στη ζωή μου. Για παράδειγμα, εδώ και 15 χρόνια, τους χειμερινούς μήνες, στο πρωινό καφέ μου, πίνω ένα κονιάκ. Και κατά τους θερμούς, μια βότικα παγωμένη. Στο δε απογευματινό καφέ μου και πάντα μετά, πίνω ένα dry martini το καλοκαίρι και ένα Bloody Mary το χειμώνα. Εσύ είμαι σίγουρος πως θα πίνεις χειμώνα καλοκαίρι φραπέ παγωμένο με 4 κουταλιές ζάχαρη. Να κόψεις την πολύ ζάχαρη, παιδί μου, δεν κάνει. Σε παρακαλώ πολύ. Τι έκανα πάλι. Μα είμαι οπτικός τύπος, θέλω να βλέπω όταν μιλάω. Γι' αυτό έλα από εδώ να σε βλέπω ή φύγε. Και μια και θα φύγεις, πέρα ένα κονιάκ για μένα και ένα φραπέ με 2 ζάχαρης για τον κύριο. Αύγουστος Πετράκης. Χαίρομαι πολύ. Μάκης. Παράγγειλα με 2 ζάχαρη, Μάκη. Έτσι, για δοκιμή, μέχρι να συνηθίσεις. Η πολύ ζάχαρη σκοτώνει, λέγω. Σου μιλάω εκ πείρας. Καλά και που ξέρεις ότι πίνω εγώ το φραπέ μου με 4 ζάχαρες. Πρώτη φορά με βλέπεις. Είναι ο πατέρας μου και ξέρω. Πατέρας. 4 παιδιά έχω. Καλά, και τι κάνεις εσύ εδώ? Παίζω ούφο. Α, και τα παιδιά? Στις δουλειές τους. Φύγαν, παιδί μου, μεγάλωσε. Ζουν μονάχα τους τώρα. Μόνο η μικρή κόρη μου στην παρέα. Μην μου πεις όμως να σταματήσω. Δεν είναι για τα κηδικά σου. Εντάξει, να πούμε, και εσύ δεν εργάζεσαι? Αγαπητέ Μάκη, μια και γνωριστήκαμε, πρέπει να σου πω ότι δούλεψα σκληρά στο 27 χρόνια στο Ιωάννη. Ξέρεις κατά πότε? Κάτσε να δεις. Κάτι μου θυμίζει εμένα αυτό. Στην Αυστραλία δεν είναι αυτό? Κοντά έπεσες, αλλά όχι ακριβώς. Στην Αφρική είναι άλλα τη σημασία έχει. Κι εγώ στην ηλικία σου δεν ήξερα τα ούφα. Να μάθεις σιγά σιγά. Τι έλεγα? Φραπέ με 2 ζάχαρες και κονιάκ. Σε παρακαλώ. Εκεί λοιπόν, Μάκη, παιδί μου, δούλεψα, πρόκοψα, έκανα τα παιδιά μου. Ζούσαμε όλοι μαζί σε ένα μεγάλο ωραίο σπίτι. Γνώστος όμως. Γνώστος. Πώς λέμε, γούστος. Που βγαίνει το κρασί. Α, μπράβο. Κατάλαβα. Εδώ λοιπόν πήγαμε πάλι πίσω. Βοήθησα το Σούλι να ανοίξει ένα γυμναστήριο, τον Τίτο να ανοίξει ένα ιατρείο. Η Ναταλία τη βοήθησα να προσληφθεί σε μια εφημερίδα. Έλα να σου πω. Ήξερα το διεθνή από το στρατό. Και η κόρη μου δεν το ξέρει. Νομίζει ότι πήρα και τα προσόντα της. Κατάλαβα.
Και η μικρότερη. Η Νίκη. Η Νίκη, παιδί μου. Είναι περίεργο πλάσμα. Δεν τα θέλει τα γράμματα. Φτιάχνει πύληνα. Τι πύληνα? Τα σάκια, βαζάκια, κούπες, κάδρα. Κατάλαβα. Ήθελε και ο γέρος μου να μάθω αυτή την τέχνη, αλλά εγώ δεν είχα κλείσει σε αυτά. Στην γεια σου, Μάκη. Σιγέν. Και δεν μου λες. Τώρα, μόνος σου ζεις. Με την πιπίτσα. Κατσίκα είναι. Η σύζυγός. Sorry, πάω πάσο. Με την πιπίτσα, τον πατέρα μου, τη μάνα της. Εσύ. Με τους γέρους μου. Και τι επαγγέλλεσαι, αν επιτρέπετε? Γενικά καθήκοντα. Τι πίτσα. Γουστάρω όνομα. Έχει κάτι το αριστοκρατικό, δεν βρίσκεις? Το πιάσα. Θα εκπλαγώ, δεν το περίμενα από σένα. Δεν την βρίσκεις που τα παιδιά σε γράψανε και φύγανε. Η πίτσα και οι γέροι σου τις πάνε. Τρως από τα έτοιμα, κάθεσαι, γερνάς και γενικά περνάς μια φάση. Μέσα είμαι. Μάκη, παιδί μου, τι θα έλεγες για ένα μπιλιάρδο? Γερνάω εγώ. 3 κορδόνια μόνο. Sorry. Πρέπει να φύγω. Πας για γενικά καθήκοντα? Ευχαριστώ για το φραπέ. Αλλά τον προτιμώ με 4 ζάχαρες. Χάρηκα για την γνωριμία, Μάκη. Εγώ θα είμαι αύριο πάλι εδώ. Άμα θες, Μάκη. Life I've always wanted, guess I'll never have. I'll be working for somebody else until I'm in my grave. I'll be dreaming of a life of ease and mountains, oh, mountains of thanks. Το οποίο παρακολουθήσαμε με σχετική λεπτομέρεια την πορεία της επιστροφής προς την Ορθοδοξία. Λέγεται παρακαλώ. Μητέρα, γιατί με τυραννάς? Δεν μπορείς να φωνάξεις? Είναι ανάγκη να παίρνεις τηλέφωνο για ένα δωμάτιο απόσταση? Γιατί το βάλα τότε το ρημάδι? Γονατιστή τον παρακαλούσα το διευθυντή του ότι. Είναι το προσωπικό μου τηλέφωνο. Κι άλλο ένα ο πατέρας. 3 τηλέφωνα μέσα σε ένα σπίτι. Εδώ είναι ο κολόγερος ακόμα, δεν τζακίστηκε. Σε παρακαλώ, μητέρα, μην μιλάς έτσι, δεν είναι σωστό. Πες μου τώρα τι θέλεις, γιατί έχω δουλειά. Τι δουλειά? Άλλης μου γαρίζεις. Ναι, γιατί? Αμάν, πιπίτσα μου, ναι, εύρος είναι, παιδί μου. Πρέπει να πας στο γιατρό. Γι' αυτό με φώναξες. Η μικρή δεν ήρθε ακόμα. Ποια μικρή, η κόρη μου? Όχι, παιδί μου. Έχω προσλάβει μια κοπέλα. Της δίνω 2.000 την ώρα, Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Για ποιο λόγο, μητέρα? Μου διαβάζει για να κοιμηθώ. Μάτι δεν έκλεισα πάλι απόψε. Έβλεπα εκείνο το καταραμένο το όνειρο με τις νεράιδες και τα ξωτικά. Φοβάμαι. Δεν μη φοβάσαι. Μια χαρά είσαι. Πόνεσα πάλι στο στήθος. Έλα τώρα, ησύχασε. Πάω. Άμα έρθει η μικρή, στείλε την εδώ, μπας και κοιμηθώ λιγάκι. Ναι. Αύγουστος που είναι? Δεν ξέρω, μητέρα. Έφυγε από τα χαράματα πάλι.
φωνάξεις. Ποιος ηλίθιος έψαξε αυτό το σπίτι. Άκου λέει το μπάνιο απάνω. Κάθε μέρα το ίδιο δρομολόγιο. Πάνω κάτω, πάνω κάτω. Την κατάρα μου κάνεις. Ηλίθιε οικοδόμε. Μη κρινιάζεις, πατέρα, πάλι. Τι στο διάλογο κάνεις εκεί πέρα. Ωραία, ας το πλατσούρισμα και πήγαινε να ανοίξεις. Όχι, Θεέ μου. Άντε να δούμε ποιος είναι. Σιγά, παιδί μου, σιγά, σιγά. Σιγά. Οπα. Εν tout petit moment. Δεν θα με συστήσεις την τρισχαλκωμένη. Ούτε εγώ πρόλαβα ακόμα, πατέρα. Δεσποινής, για μένα ήρθατε. Την κυρία Αφροδίτη. Α, είσαι η κοπέλα. Είχα έρθει και προχθές, αλλά δεν ήσταν εδώ. Περίεργο αυτή. Η πιπίστα δεν λέει ποτέ είναι αντικείμενο της οικίας. Μπορώ να περάσω. Αφήστε την ανάκριση πια. Έλα, κοπέλα μου. Την άφησε στην Κολόμπρια. Με ζηλεύει. Με ζηλεύει γιατί εγώ είμαι γεμάτος δροσιά και σφρίγος. Με μισεί γιατί ενώ αυτή είναι απολυθωμένο δάσος, εγώ είμαι θύελο και καταιγίδα. Δεν αντέχω. Σιγά, σιγά. Η ζωή είναι ωραία. Κοίτα μένα. Κοίτα μένα. Λοιπόν, άκου, θα σου βάλω κάτι. Θα σου βάλω ένα δίσκο με φοβερό ενδιαφέρον. Που κουβαλάει αναμνήσεις, αναμνήσεις, νοσταλγίες, ομορφιές. Άκου, άκου πετσάκι. Γλουμ, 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 γλουμ. Γλουμ, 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 γλουμ. Θυμάσαι, Θυμάσαι στο Γιωχάνος το περίεργο εστιατόριο με την όμορφη σερβιτόρα και γάμπες ατέλειωτες. Θυμάσαι. Δεν γουστάρεις αναμνήσεις, εντάξει. Ωραία, πάω να φτιάξω το πρωινό μου. Ας τα φτιάξω. Όχι, δεν φτιάξω, γουστάρω να φτιάχνω μόνος μου. Δεν μου λες, μπέικον έχουμε. Η πατέρα έχει χολυστερίνη. Χολυστερίνη το μπέικον. Τι λες κοριτσάκι μου, χυμνό λίπος έχει. Χολυστερίνη το μπέικον. Μπέικονάκι, αυγουλάκι. Πού είναι τα μπέικονάτα, τα μπέικονάκια. Να τα και τα αυγουλάκια. Τώρα πουν το τηγανάκι. Να το και το τηγανάκι. Τώρα βάζουμε λαδάκι. Ωραία. Λιγουλάκι, μπολικάκι, το λαδάκι. Ωραία. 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 Φλέτς. Ωραία, ωραία. Έλα και το τι θα γίνει. Τα χέρια μου μόνο για σκατά γίνα τα χέρια. Αργισμένο σαν τη θάλασσα. Η κοιλάδα με τα αμπέλια. Φωνή από τα σκοτάδια. Το θαύμα που... Χρυσορυχείο. Αχ, βρε Λένα μου, θέλω να βρω κάτι καλό να κοιμηθώ καμιά ωρίτσα. Δεν κοιμηθήκατε το βράδυ. Βρικολακιάζω, παιδί μου. Μια ώρα όμως μου φτάνει. Ύστερα λέω να σηκωθώ. Ίσως κάνω εκμεκ παγωτό. Εκμεκ παγωτό. Άμα δεν έχεις βρει το εκμεκ παγωτό της Αφροδίτης, δεν πρόκειται να πας στον παράδεισο. Φαντάσου ότι έχω 4 εγγόνια και τη μόνη φορά που τα βλέπω είναι όταν φτιάχνω εκμεκ παγωτό. Ή όταν πρόκειται να πεθάνω. Τότε να δεις τι γίνεται. Θα μαζευόμαστε όλοι μαζί, αλλάζει αμέσως η κατάσταση. 4 χρόνια που έχουν φύγει τα παιδιά
Το σπίτι πάει κατά διαβόλου. Α, βρήκα τι θα μου διαβάσεις. Τα πρώτα χτυποκάρδια. Πιπίτσα γλυκιά μου, εσύ δεν θα φας τίποτα, Πίνω ένα καφέ μόνο. Κακός. Το πρωινό βοηθάει στον σωστό μεταβολισμό. Κοίταξε μέρα. Κοίταξε, νιώθω μια ευεξία αν προηγουμένου. Λοιπόν, πάω μια βόλτα να δω εάν η θάλασσα είναι στη θέση της και αν όλα βαίνουν καλώς. Τσάου. Καλημέρα. Bonjour. Κοίταξε, στη θάλασσα πήγαινα, ξέχασα το πορτοφόλι μου στο δωμάτιό μου και πάω. Η μπαλκονόπορτα ενός δωματίου που βρισκόταν χαμηλότερα άνοιγε στον κήπο. Διέσχισε το γρασίδι, περπατώντας στις άκρες των παιδιών του. Πήγαινε. Μα δεν τέλειωσε η ώρα μου. Δεν σε πλήρωσε? Ναι. Ωραία, πήγαινε, θα κρατήσω εγώ στην τροφιά. Είναι η αδυναμία. Ωραία. Γλυκύτα το μου Ακούω. Ναι. Διέσχισε το γρασίδι στις μύτω των ποδιών του. Ξαφνικά την είδε μπροστά του, ξαπλωμένη στο γρασίδι δίπλα στην πισίνα. Φορούσε ένα μαλλιό τάνκα. Τα πλούσια αστρή της ακουμπούσαν απαλά το γρασίδι, δεξιά και αριστερά. Τα ατέλειωτα πόδια της ανοιχτά, ένα θαύμα της φύσης. Αναστέναξε μετά σαρκώδη, φιλίδωνα χείλη της, του κοπιόνοπλη. Ένιωσε τον αντρισμό του να θέλει να σπάσει τα κουμπιά του παντελονιού του και να ξεγητιά συγκράτητος. Αφροδίτη, λες έτσι. Πίτσα! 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 Τρέβει πίτσα! Πίτσα! Τρέχα η Αφροδίτη. Τι έπαθε? Δεν ξέρω, εγώ έφευγα, είναι φοβερό δηλαδή. Δεν με πεθάνει η κολόγρια. Εγώ ένα αστιάκι έκανα μόνο. Ένα αστιάκι. Έπαθε κρίση. Τρέχα να ειδοποιήσουμε τον Αύγουστο και τα παιδιά. Δεν μας. Θα ζήσει. Το 166. Θα το πάρω εγώ το 166. Εσύ τρέχα να βρεις τον Αύγουστο στα ποδοσφαιράκια. Ωραία, πάμε. Σιγά.
Πού είναι η άλλη? Πήγε στην τουαλέτα. Παρακαλώ. Μα έχει ανάγκη. Μάλιστα. Κακή αρχή κάνει. Πολύ κακή αρχή. Φταίω εγώ που έχω λιγομελή τμήματα. Λοιπόν, αφού σας καλέσω και επισήμως στα Health Studios, θέλω να σας πω 2 λόγια στα οράτα. Πρώτον, με λένε Σούλη. Ξέρουμε. Ωραία. Ναι, και το ξέρετε. Μάθετε πως θα σας αλλάξω τα φώτα. Θα βλαστημάτε την ώρα και τη στιγμή που γεννηθήκατε. Θα βλαστημάτε την ώρα και τη στιγμή που διαλέξετε αυτό το γυμναστήριο για να ανοίξετε την ορκυλά σας. Έγινε σαφής. Αν νομίζετε πως ήρθατε εδώ να παίξετε τις γκολελέτες, είστε πολύ γελασμένοι. Είναι καιρός να το δηλώσετε τώρα αμέσως. Λοιπόν, θα μετρήσω μέχρι το 5. Όποια από εσάς δεν αντέχει πλέον τα βασανιστήρια, να το δηλώσει τώρα αμέσως. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Ο Θεός μαζί σας και καλώς ήρθατε στην κόλλα. Λοιπόν, όποια από εσάς αποφασίσει να μείνει εδώ θα χάσει σε 58 ημέρες τα μισά της κιλά. Προσέξτε! Το είδες αυτό? Πες μου, τι είδες? Μια στροφή. Χα! Δεν ήταν στροφή, ήταν διπλή πυροέτη. Τέτοιες θα μπορείς να κάνεις σε 3 εβδομάδες. Φαντάσου ότι μπορείς να κάνεις σε 58 ημέρες. Θα αρχίσουμε τώρα τη γυμναστική. Ποτέ την πρώτη μέρα δεν κάνουμε γυμναστική. Βλέπουμε μόνο και ακούμε. Κατάλαβες? Ακολουθήστε με. Από σήμερα αλλάζει το πεπρωμένο σας. Όλο είναι. Εσύ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Θα πας λίγο να αλλάξεις. Ακούς? Δηλαδή αν ήσουν φαντάρος έτσι θα πήγαινε στον πόλεμο. Γρήγορα. Άντε! Παρακαλώ. Μάλιστα. Α, κυρία Φιλάτου. Μάλιστα. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε εγώ τι πρέπει να κάνω? Ναι. Ναι, θα έρθω. Γεια σας, γεια σας. Τι έγινε? Η κυρία Φιλάτου έχει δεξίωση για το γάμο της κόρης της. Αλλά. Κόμμα της δεξιώσης καλύπτεις εσύ? Με έχει τρελάνει από χθες τα τηλέφωνα, παιδί μου. Άσε που λέει ότι θα έχει και υπουργούς, η ψωνάρα. Δεν μου λες κάτι, φιλενάδα, τι κάνεις ακριβώς εκεί πέρα? Τι κάνω? Περιφέρομαι, τι κάνω. Δεν είναι κι άσχημα. Περιφέρομαι και βλέπω ποιοι είναι εκεί. Άσε που βάζω 1 κιλό κάθε φορά. Με ταΐζουν, με ποτίζουν για να τους αναφέρω την επόμενη στο ρεπορτάζ. Δεν ξέρεις τι έπαθα προχθές? Ευχαριστώ, αγόρι μου. Τι προχθές, κάποια κυρία θέλησε να μου χαρίσει ένα χρυσό μενταγιόν, γιατί λες? Για να αναφέρω ότι ο άντρας της είναι κολλητός του Τρίτσι. Ακούρε, παιδί. Χρυσό μου, καλύτερα είναι αυτά παρά να καλύψεις τα διανυκτερεύοντα φαρμακεία ή τα βουλκανιζατέρο μπάμπης. Δεν μου λες? Έλα. Έχεις σκέφτη να πάμε το Σαββατοκύριακο στην Ύδρα? Δεν μπορώ, μωρέ, δεν μπορώ, έχω πολλή δουλειά. Μόνος θα πας? Όχι, ακριβώς. Με έχουν καλέσει. Ο Greek Lover. Ευαγγέλιο. Δεν θέλω να πάω, αλλά με έχει πρίξει, παιδί. Πού του πες στο διάλογο αυτός ο Καραγκιόζης? Έχει το διάλογο. Ξέρεις,
Μου έχει τάξει να αναλάβω το δικαστικό ρεπορτάζ, αλλά... Άμα το αναλάβεις, γράψε μου, κοριτσάκι μου. Έλα. Λες, Καλές είναι, αγόρι μου, εντάξει. Εντάξει. Καλές είναι. Καλές είναι. Καλές είναι. Αυτά που τα γράψω δεν είναι καλά. Θα κάνω εγώ αυτό, να μην ξαναπαίξει τηλεόραση. Ποτέ. Ποτέ των ποτών. Σε αυτή τη ζωή τουλάχιστον, έτσι. Αυτός παιδάκι μου στην προηγούμενη ζωή του πρέπει να ήταν αχθοφόρος. Δεν έχεις δει μόνο πως περπατάει. Σαν δείγμα της εξέλιξης του είδους. Εκεί κάτω φτάνουν τα χέρια. Κάτω, στα πόδια, στα στράγαλο φτάνουν τα χέρια. Πρωταγωνιστής, αυτό το έκτρωμα. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Να σου πω όμως κάτι. Έλα. Ο Ευαγγελίου έκανε παράπονα για την προχθεσινή κριτική σου. Ευαγγελίου. Έκανε παράπονα για την προχθεσινή κριτική μου. Και πού ξέρει από κριτική ο Ευαγγελίου, Ξέρει από κριτική. Θα σου πω, κοριτσάκι μου, εγώ θα γράφω ό,τι βλέπω. Και άμα του αρέσει το Ευαγγελίου. Άμα του αρέσει. Δεν μπορούμε να βλέπουμε τέτοιες αηδίες στα νεύρα μας. Φλοκάτες. Στα νεύρα μας. Λέγεται. Μάλιστα. Μάλιστα. Ο Ευαγγελίου. Ήρεμα. Με θέλει. Γενικώς. Με θέλει. Το. Ωραία, ξέρεις τι λέω εγώ. Καλύτερα πήγαινε με τα νερά του γιατί είναι λίγο έτσι. Σιγά το νούμερο που θα του κάτσουμε και από πάνω επειδή το παίζει διευθυντής. Ο Ευαγγελίου. Στο διάλογο και χειρό. Στο διάλογο και χειρό. Γεια σας, τέρατα. Μην ενοχλείστε. Μια ξανάκηση. Λοιπόν, εδώ είναι ο χώρος για τα θηρία. Προσέξτε. Για κανένα λόγο και ποτέ δεν πρέπει να περάσετε αυτή την γάλα. Τα θηρία καλό είναι να τα προσέχουμε, αλλά εξ αποστάσεων. Για λόγους ασφαλείας. Γιατί? Δεν μας κάνει. Κυρία, μήπως θέλετε να σας αφήσω εδώ μέσα και να ειδοποιήσω σε καμιά ώρα να παραλάβουν τα οστά σας οι συγγενείς και οι φίλοι. Σας ρωτάω! Υπογράψτε μου τώρα αμέσως μια δήλωση του νόμου 105 ότι μένετε με τη θέλησή σας και καλή τύχη. Λοιπόν, είδατε πως δεν θα γίνεται σε 58 ημέρες. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα γίνεται. Follow me, please. Κύριε Σούλη. Παρακαλώ, μαμά. Μπορώ να τους ακουμπήσω λίγο. Τέλος πάντων, μια. Αρκεί. Ποτέ δεν πρέπει να ξεδαρεύουμε με τα θηρία. Λοιπόν. Καλημέρα, κορίτσια. Μη σταματάτε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε πώς θα γίνεται σε 58 ημέρες. Η κοπέλα πριν από 2 μήνες ήταν σαν και εσάς. Πες μου, μωρό μου, πόσο κιλά έχασες? 3. Ευχαριστώ, μωρό μου. Συνέχισε. Ο κύριος Σούλης παρακαλώ στο γραφείο του. Επίγον τηλέφωνο. Ποιος είναι? Ο παππούς σας λέει στο τηλέφωνο. Σας έχω δώσει τη γραμμή μέσα. Δώσ' το ρε παιδάκι μου. Έλα παππού. Τι? Αμά. Καλά, σε ποιο νοσοκομείο? Εντάξει. Άσε, την Αταλία θα την ειδοποιήσω εγώ. Εσύ τον πατέρα. Ψάξα να τον βρεις. Λοιπόν, άκου, κράτε τους στόφαλους σε αναμονή και ειδοποίησε την αδερφή μου στην εφημερίδα. Να έρθει σε αυτή τη διεύθυνση, Ναι. Εντάξει. Πάρε, δεν νομίζω. Η γριά έχει γερό οργανισμό. Ναταλία, τηλέφωνο, αδελφός σου. Τσαγούρ. Τι? Η γιαγιά σας. Ναι.
Εντάξει, αναισθησία. Η σφιγμή του. Μάλιστα, γιατρέ. Και η σφιγμή του είναι κανονική. Πολύ ωραία. Πάμε. Μυστέρι. Σου έχω πει να το αποσυνδέεις το μαλακισμένο όταν κάνω επέμβαση. Συγγνώμη, γιατρέ, μου το ξέχασα. Τι με κοιτάς αλήθεια, ρε. Πώς θα κάνω επέμβαση τώρα όταν χτυπάει αυτό το μαλαθάκι. Συγγνώμη και πάλι. Είμαι πολύ ταραγμένη. Αδιαφορώ αν είσαι ταραγμένη. Ταραχές μέσα στο χειρουργείο γαμώ, το κέρατό μου γαμώ. Εδώ κάνουμε λειτουργήμα, κορίτσι μου, το καταλαβαίνεις. Μάλιστα. Μάλιστα, όλα μάλιστα και μάλιστα είσαι. Την επόμενη φορά τα σπάσω όλα εδώ μέσα. Μ' αρέσει. Τι σ' αρέσει. Ποιος σου λέει. Έλα μου το σηκώσει. Ποιο, γιατρέ. Το τηλέφωνο, ρε, ποιο, ρε. Είμαι αποστηρωμένος. Ορίστε, μπρος. Ναι, τι κάνεις, ρε παιδάκι μου, κάτσε καλά. Έλα. Ναι. Σώπα, ρε, σοβαρά. Έρχομαι αμέσως, κλείσε. Πω, κάτω. Τι κάνεις, γιατρέ. Πρέπει να φύγω επιγόντως. Και ο ασθενής. Ο ασθενής, μόλις ξυπνήσει, ξανακάνει αναισθησία. Ναι. Να ορκωνέτω συνέχεια μέχρι να γυρίσω. Εντάξει. Μάλιστα, γιατρέ. Και οι συγγενείς που περιμένουν απ' έξω. Θα τους πεις, ρε παιδί μου, ότι είναι σοβαρή επέμβαση. Είναι, πες και αργούμε. Χαρά μου, για σένα ζω χαρά μου, το ξέρεις, χωρίς να στο έχω πει, απ' τον έρωτα το τρελό, έχω γίνει παιδί δειλό, σε λατρεύω μελαγχολώ. Μα δεν μπορώ. Αλλά από αυτό που διαβάσατε με 66 εκατομμύρια, πιστεύετε ότι ποτέ μια εταιρεία με 66 εκατομμύρια θα μπορούσε να κάνει το 1/100 από αυτά που διαβάσατε θα έκανε? Θέλετε απάντηση, κύριε Κοσμοτά. Κανείς δεν πίστευε ότι η τράπεζα Κρήτης, έτσι όπως ξεκίνησε όταν την αγοράσατε, θα έκανε αυτά που έκανε. Εδώ πέρα μιλάτε για μια εταιρεία η οποία έχει... Εάν θέλετε την απάντηση, με βάση την εμπειρία όλων. Αλλά μπορείτε να μου εξηγήσετε, κύριε, πώς είχατε τη δυνατότητα τον δικών σας διευθύνοντα σύμβουλο να τον έχετε και διευθύνοντα σύμβουλο του δημοσίου. Έλα. Κάποιος φούρνος θα γκρεμίστηκε. Τι? Σε ζητάνε στο τηλέφωνο. Νίκη, έλα. Σε ζητάνε στο τηλέφωνο. Πάμε. Συνεπήκε η τοπική αυτοδιοίκηση. Για ρώτα, ρωτήσεις ποιος είναι. Ποιος είστε? Ο Σούλης είναι ο αδερφός σου. Πες ότι έχω δουλειά τώρα. Ναι, ακούστε, δεν μπορεί τώρα, έχει δουλειά. Είναι ανάγκη, λέει, Νίκη. Μισό λεπτό. Ναι. Τι έγινε, τι έπαθε. Εντάξει, έρχομαι. Άστο δίπλα. Πατέρα. Αγαπητέ μου πατέρα. Εγώ φταίω, εγώ. Μου ήρθε τώρα μια εικόνα. Άκου να δεις, φίλε μου. Πριν τόσα χρόνια να με ψάχνεις στα ποδοσφαίρα. Έτσι σαφλά σταμάτησε ο χρόνος. Αλλά λοιπόν. Τη σκότωσα. Ποια πατέρα? Τη σκότωσα χωρίς να θέλω. Τη σκότωσα χωρίς να θέλω, σου λέω. Ποια? Χωρίς αυτή τη στιγμή που μιλάμε να είναι στον άλλο κόσμο. Μπορεί και να έχει πεθάνει. Δεν ξέρω. Αγαπητέ πατέρα, πρέπει να σου υπενθυμίσω ότι η παρουσία σου εδώ με χαροποιεί, αλλά καλύτερα να πας μια βόλτα και τα λέμε το βραδάκι στο σπίτι. Πάμε, μωρέ. Πάμε, βρε, σου λέω. Μα δεν τελείωσα ακόμα, έχω 3,50. Και δώσ' μας το τηλέφωνο αυτού του κολοχανίου να μπορούμε να ξέρουμε πως στο διάλογο είσαι να σε πάρει. Όχι, βέβαια, είναι η προσωπική μου ζωή, επιτέλους. Πατέρα, παρεκτρέπεσαι. Η γριά, σου λέω. Η μητέρα. Να! Είναι στο νοσοκομείο. Πάλι. Ναι, ειδοποιήθηκαν και τα παιδιά. Έλα, πάμε. Πάμε, έχω τόσο καιρό να τα δω. Α, ναι. Άκουσε. Μείωσε λιγάκι το πατρικό σου φίλτρο γιατί θα σου είναι βασανιστικό. Α, μπράβο.
Αχ, δεν μου λες. Δεν μου λες, προλαβαίνω να παίξω ένα game. Έλα, πάμε. Καλά. More your friends than you do your kids. I'd always hope for better. Thought maybe together you and me find it. Got no plans, I ain't going nowhere.